Πες εδώ στην κάμερα, θα τρέξω στο Let Up. Θα δούμε, θα δείξει. Θα δείξει, αλλά μου λες. Αλλά μου λες. Δεν είσαι προπονητής. Θα σε κάνω να πας, Εντάξει. Λίγο νεύτη και έφυγες. Από ό,τι είπες δεν θα τρέξω, Καλά, Άγγελ. Όχι, θα τρέξεις, πλάκα σου κάνω. Το έχεις. Εγώ πιστεύω ότι το έχεις και μπορείς. Είμαστε στη Μουριά, κάπου εδώ στις πηγές, Στις πηγές της Μουριάς. Είναι η πρώτη εξόρμηση. Κάμερα σε μένα. Έρχεται. Τις πηγές είπες, έτσι, να τις δείξουμε κιόλας. Είναι η πρώτη εξόρμηση με τα ποδήλατα. Έτσι να τα συνηθίσουμε λίγο. Πέρυσι είχε γίνει το πρώτο Let Up στην αρχαία Ολυμπία. Σωστά. Που είχε τρέξει και είχε τερματίσει, Πολύ καλά. Και σε καλή θέση. Μπράβο, Άγγελε. Φέτος ευελπιστώ να τερματίσω τουλάχιστον. Θα τερματίσεις, πρώτα Θεός. Είναι κάτι μεγάλο που πολλοί δεν έχουν καταλάβει ακόμα στην περιοχή, πιστεύω. Όχι, δεν το έχουν καταλάβει. Είναι πάρα πολύ μεγάλο. Τεράστια διοργάνωση για την περιοχή. Θα πούμε ότι το Let Up είναι ένα κομμάτι του Tour de France ουσιαστικά. Ναι, ένα ετάπ του Tour de France που γίνεται με όλη την οργάνωση ενός κανονικού ετάπ του Tour de France της Γαλλίας. Κανονικά. Έχουμε την τύχη να γίνεται δεύτερη φορά στην αρχαία Ολυμπία στην περιοχή μας. Σωστά. Και βλέπουμε ότι τελευταία στηρίζεται πολύ η ποδηλασία στην περιοχή και ελπίζουμε και πιο πολύ στο μέλλον, έτσι. Σωστά. Λοιπόν, επειδή κάνει κρύο, θα πουδιάσουμε. Ναι. Πρέπει να πάμε σιγά σιγά και θα ανοιχτώσει και θα... Απλά ξεκινάμε την προετοιμασία, θα το κάνουμε νέα εκπομπή στο κανάλι και θα δείξουμε και τα ωραία μέρη της περιοχής. Σωστά. Αναδείξουμε και την περιοχή μας. Καμία τελευταία δήλωση? Όχι. Σίγουρα. Ανεβαίνεις ποδήλατο και φεύγουμε. Γεια. Άνοιξε πια, από τη ΔΕΗ είμαστε. Για πάμε. Έλα, όχι κοντά, μπαίνεις πολύ εδώ. Πάμε. Κάγια λεταπένω πάντα στο χέρι. Ο Μίτσος. Συνεχίζουμε την προσπάθεια για το Let Up. Ναι. Ναι, ωραία προσπάθεια, με πήρε στο χέρι. Για πάμε. Είμαστε στο φράγμα του Αλφιού. Ναι. Μετά από μια 40 προπόνηση περίπου. Ναι, όχι. Σήμερα. 50. 50. Ναι. 50. Θα το βγάλουμε. Θα το βγάλουμε. Πιστεύω είμαστε σε καλό δρόμο. Θέλουμε λίγο ακόμα ψωμί, αλλά θα το βγάλουμε, πιστεύω. Ωραία. Μια χαρά. Και σωματικά εννοείται, έτσι. Πάντως είναι δύσκολο. Ναι, δεν είναι εύκολο. Δεν βγαίνει. Αν ήταν εύκολο θα το κάναν όλοι. Δεν βγαίνει. Θα βγει. Λοιπόν, είμαστε φράγμα, πάμε προς το Ολύμπια. Ναι. Θα ανοιχτώσει, Πού είμαστε, ρε? Με το μια. Θέλω να μου δώσεις 3 tips για το Let Up. Περίμενε ρε φίλε, βγάζουμε βίντεο, σταμάτα λίγο τα ξύλα. Αρχικά. Να σταματήσει τα ξύλα. Αν είναι η ίδια διαδρομή. Μην πατήσεις από την αρχή, παιδιά. Έχει πολύ ανηφόρα και στο γυρισμό έχει ευθεία. Πρέπει να κάνετε τις δυνάμεις. Δεύτερον, φροντίστε να μην περάσετε το σύνο, το cameraman, γιατί θα μας περάσει όλους. Και τρίτον, άμα θέλετε να πάμε όλοι μαζί ένα γκρουπάκι, χαλαρά. Εσύ θα τρέξεις φέτος? Να τρέξω από κατηγορία. Στο μεγάλο, Το 75. Μια χαρά. Άρα θα με τραβήξει την φορά. Εννοείται. Αυτά είναι. Άμα δεν φύγει.
συνεχίζουμε την προσπάθεια για το Letap. Βρισκόμαστε στο Διοδάσος της Χολόης, προς Πέρσενα. Από εδώ περνάει το 75, σωστά? Σωστά. Βασικά και τα δύο περνάνε. Ναι, ουσιαστικά κάναμε όμως τα 2 τρίτα του υψομετρικού που έχει, οπότε κάναμε περίπου το μισό, πιστεύω. Ναι, εντάξει. Πολύ καλή προσπάθεια. Εδώ λίγο με πήγε λίγο κομμάτια ο τύπος, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Πρέπει. Λέει, με προβέρν όλα βγαίνουν. Πώς θα βλέπεις, Μίτσα, θα τρέξουμε? Ναι, φυσικά. Προετοιμάσαι και εσύ ψυχολογικά. Τι ψυχολογικά, θα πάμε. Έχει βάλει ψύχρα όμως πάλι και ο κύριος μαζεύει. Ναι. Έλα πες τις ιδεολογίες στην κάμερα. Ναι. Ανεβήκαμε εδώ τη μισή διαδρομή του Letap εδώ με τον πύραυλο. Τον πύραυλο. Εκεί έχουμε ένα λίγο σάκιο, αλλά οκ. Το πίεσα λίγο να ανέβει δυνατά. Προετοιμαζόμαστε για το Letap το 75 τον Απρίλη. Έχουμε ανέβει σε ένα υψομετρικό 1 τρίτο από τον αγώνα. 2 νομίζω. Με πολύ καλή άνοδο, έτσι. Ναι. Αλλά μας πιάνει η νύχτα. Ναι, Ναι, φίλε, πάντα στα βιντεάκια πάντα πρέπει να τα κλείνουμε γρήγορα. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο.